Και εφευρεθεί τηλεόραση χωρίς μικρόφωνο. Ελάτε. Καλησπέρα, σας ονομάζομαι Κώστας Κέβης, είμαι 27 χρονών, άνεργος 2,5 χρόνια. Σας άκουσα, κύριε Χατζηνικολάου, την προηγούμενη εβδομάδα να λέτε στον Υπουργό πως είναι δυνατόν να εργάζονται τα παιδιά μας με 2 και με 3 ευρώ την ώρα. Σας ερωτάω ευθέως και στον Ενικό, αν μου επιτρέπεις. Είναι δυνατόν να αναλογιστώ ότι 586 ευρώ, 25 εργάσιμες, 23,40 μεροκάματο, 8 ώρες, 2,97, 2,97 μεικτά. Και λέω εγώ τον εργοδότη που μου δίνει 3 ευρώ στα μαύρα και όχι 2,25 νόμιμα, τον λέω κακό και πρέπει να του πληρώσω και 10 ευρώ. Δηλαδή, που ειλικρινά είναι κακός εργοδότης με 3 ευρώ αντικειμενικά, αλλά δεν είναι δυνατόν να στοχοποιούμε ή, πώς να σας το θέσω αλλιώς, βγάλατε μία προκήρυξη στον ΟΑΕΔ για 7.500 θέσεις ανεργίας. Υπάρχουν μέσα σε αυτές τις θέσεις, αν έχετε το Θεό σας, καθαρίστριες. Κάνω λάθος, κυρία Σιμαγοπούλου? Τι με ρωτάτε ακριβώς? Εάν υπάρχουν μέσα σε αυτές τις 7.500 θέσεις για καθαρίστριες. Σε διαθεσιμότητα, κυρία Σιμαγοπούλου, έχετε βάλει καθαρίστριες, αλλά επειδή έχουν προϋπηρεσία και δεν θα πάρουν το βασικό, δεν τις προωθείτε σε αυτές τις θέσεις, ούτως ώστε να μην έρθει η απόλυσή τους. Εσείς είστε αυτοί που βάζετε το τρίφραγκο και το 0, όπως λέει το εργάνι. Σημειωτέων, το εργάνι φτιάχτηκε με υπαλλήλους του ΙΚΑ, του ΟΑΕΔ, του Υπουργείου Οικονομικών και του Υπουργείου Εργασίας, χωρίς χρηματοδότηση. Δεν χρειαζότανε, από μόνοι τους κάτσανε. Το ίδιο πράγμα θα κάνει ο Έλληνας πολίτης, ο Έλληνας εργαζόμενος, ο δημόσιος υπάλληλος, που έκανε και ο Αμερικάνος όταν του είπανε δούλεψε 2 μήνες χωρίς λεφτά γιατί δεν βγαίνει το κράτος μέχρι να ψηφίσουμε. Όπως το έκανε λοιπόν ο Βρούτσης και έβγαλε κάτω αυτά τα πράγματα, να κάτσε κάτω και να πείτε αυτές είναι οι απαιτήσεις του λαού με 4 εκατομμύρια, όπως λέει η Ελστάτ, το 12, γιατί τώρα είναι 4,5, 4 εκατομμύρια ανθρώπους κάτω από το όριο της φτώχειας. Θα πρέπει να αλλάξετε πολιτική και να καταλάβετε το εξής. Δεν μπορώ να πληρώσω εγώ 2,2 τέλη δημοτικά, ΦΑΠ και η ΕΤΙΔΕ ή όπως αλλιώς ονομάζεται αυτό το φόρο πάνω στο ακίνητό μου, γιατί πολύ απλά με βάση την παγκόσμια οικονομία αυτό θεωρείται δίμευση. Το Συμβούλιο της Επικρατείας είπε ναι, θα το αποδεχτώ για 2 χρόνια, σαν λύση ανάγκης. Εσείς δεν μπορείτε να μου πείτε ότι εδώ και 4 χρόνια θα το δημεύετε και θα το δημεύετε και θα το δημεύετε έτσι. Δεν είναι δυνατόν να ζω εγώ σε μια τέτοια χώρα. Καταραίω, κυρία Σιμαγοπούλου. 2,5 χρόνια άνεργος, καταραίω. Και σας ακούω, αν έχετε το Θεό σας, προχτές που πέθανε η κοπελίτσα στη Θεσσαλονίκη, να λέτε στους υπολείπους συναδέλφους, κύριε Κωνσταντόπουλε, διορθώστε με άμα λέω ψέματα, που έλεγε μη λαϊκίζετε και να εκτιμήσετε το γεγονός ότι τι, ο κύριος Δέντιας αποφάσισε να τους αφήσει. Πείτε μου και το τελευταίο λοιπόν εσείς, κύριε Σοσιαλιστή, κύριε Κωνσταντόπουλε, πώς η ΔΕΗ θα καλύψει, αν είναι δυνατόν, πώς θα καλύψει αυτό το χρέος που φορτώνεται τη ΔΕΗ με τις επανασυνδέσεις. Αυτές τις κιλοβατόρες ο κόσμος δεν έχει να τις πληρώσει. Οι συγκεκριμένες επανασυνδέσεις και η συγκεκριμένη κατανάλωση θα γίνει σε ανθρώπους που δεν έχουν και πεθαίνουν από το κρύο. Αυτούς πάτε να προστατεύσετε που στο μέλλον, και όπως λέει ο ΟΣΑΠ, δικό σας εργαλείο κι αυτό, λέει ότι μέχρι το 18 έτσι θα έχει κατάσταση. Λοιπόν, αυτές οι κιλοβατόρες σε μια ιδιωτική επιχείρηση όπως η ΔΕΗ, ποιος θα τις πληρώσει? Ξέρετε τι καταλαβαίνω εγώ? Μια τοποθέτηση είναι και τίποτα άλλο. Ξέρετε τι καταλαβαίνω εγώ? Ότι με σπασμωδικές και πάλι κινήσεις προσπαθείτε να τα καλύψετε, να δώσετε αντί για δώρο λίγο νωρίτερα τη σύνταξη, να νομίζει ο κόσμος ότι εντάξει περάσαμε τα Χριστούγεννα, λεφτά όμως από Φλεβάρι. Αν είναι δυνατόν. Με τέτοια τεπτύπια και τέτοια παιχνίδια νομίζετε. Και θα σας πω και κάτι άλλο που χειροκρότησα, γιατί εγώ χειροκρότησα ηρωνικά όταν αναφέρατε τη Βραζιλία. Εγώ σας χειροκρότησα όταν έχει 40% κατά το όριο της φτώχειας και δεν βλέπεις ότι ο κόσμος ντρέπεται να πει ότι δεν έχει ρεύμα, ντρέπεται να πει ότι πεινάει, λέγεται αξιοπρέπεια. Όταν δεν λιτζάρει τον ΑΒΓ Security για να κλέψει μέσα από το σούπερ μάρκετ μακαρόνια, το λέει αξιοπρέπεια. Και δεν μπορείτε να μας συγκρίνετε εμάς σαν λαό με οποιονδήποτε άλλο. Ντροπή σας, κυρία Σιμακοπούλου. Θα ήθελα να σας απαντήσω. Ευχαριστώ πολύ. Και ζητώ συγγνώμη από τους τηλεθεατές για το ύφος μου.
Δεν πειράζει. Όχι από εσάς, από τους τηλεθεατές είπα. Ωραία. Εγώ θα σας πω. Με συγχωρείτε, θα μου πείτε το όνομά σας ή δεν θέλω? Κωνσταντίνος Κέρδης, άνεργος, συστήθηκα από την αρχή. Με συγχωρείτε, δεν το άκουσα. Λοιπόν, κύριε Κωνσταντίνε, κάνετε λάθος. Άκουσα όλους τους Δημήτρηδες. Ευχαρίστως, κύριε Σκέντη, στον ενικό είμαστε, στον πληθυντικό. Ή Κώστα ή κύριε Σκέντη. Όπως θέλετε, κύριε Σκέντη. Εντάξει. Να απαντήσω τώρα. Ελάτε, λοιπόν, καταρχάς, εσύ μπορεί να μην το θέλεις αυτό, αλλά εγώ είμαι υποχρεωμένη να το κάνω. Παρόλο που εγώ είμαι καινούρια και που μπορεί να μην φταίω για πολλά στο παρελθόν, αυτή τη στιγμή όντως έχεις δίκιο. Εκπροσωπώ την κυβέρνηση, η οποία έχει υποχρέωση και αγωνίζεται για να δώσει λύσεις σε αυτά για τα οποία παραπονιέσαι. Άρα εγώ πρέπει να κάνω αυτό. Συγγνώμη, Κώστα, πρέπει να στο πω αυτό. Διότι η πολιτική που ακολουθείτε από μας γίνεται με το σκεπτικό να μην τα χάσουμε όλα. Αλλά δυστυχώς χάσαμε πολλά. Και δυστυχώς εσύ είσαι ένας από τους ανθρώπους που έχασε σε αυτή την κατάσταση. Θα πρέπει όμως, γιατί είσαι άνεργος, θα πρέπει και οι καθαρίστριες και πολλοί άλλοι άνθρωποι. Και γι' αυτό σου ζητώ συγγνώμη. Αλλά συνεχίζετε το ίδιο έργο, κυρία Σμακοπούλου. Δεν τη δέχομαι την απάντησή σας. Προχωρήστε παρακαλώ στον επόμενο. Σας παρακαλώ. Αυτό όμως δεν είναι. Ναι, αυτό όμως, και εγώ όμως λίγο σεβασμό, κύριε Χατζηνικολάου, προσπαθώ να απαντήσω. Και νομίζω ότι μιλάω ευγενικά. Είναι δικό του δικαίωμα να μην δέχεται την απάντηση και δικό μας να την ακούσουμε. Κατανοώ απολύτως τον τρόπο που αισθάνεται ο Κώστας. Το κατανοώ. Λοιπόν, εγώ έχω να σου πω αυτό. Δυστυχώς, αυτή είναι η αλήθεια. Η αλήθεια είναι ότι βρεθήκαμε στο χείλος του γκρεμού. Ξέρω, σε είδα να χειροκροτάς ηρωνικά. Ξέρω ότι δεν σ' άρεσε που αναφέρθηκα σε χειρότερα πράγματα τα οποία υπάρχουν σε άλλες χώρες. Το έκανα για δύο λόγους. Ο ένας είναι ότι πρέπει να θυμόμαστε και τι αποφύγαμε. Και το δεύτερο, για να είσαι βέβαιος ότι αυτή η κυβέρνηση δεν θα επιτρέψει ποτέ αυτά τα πράγματα να συμβούν σε αυτή τη χώρα. Τώρα, δεν πολύ κατάλαβα όλα τα υπόλοιπα που είπε. Όχι αξιοπρέπεια που σας είπα, αυτή η κυβέρνηση δεν θα... Άκουσε με, Κώστα, γιατί εγώ ζω στα Γιάννενα στην επαρχία και γνωριζόμαστε μεταξύ μας. Και στο γραφείο μου έρχεται προχτές μία μάνα από μεσαία τάξη, η οποία ντρεπότανε να μου πει ότι ήθελε να της βρω δουλειά σαν λατζέρισα το βράδυ. Και ξέρεις γιατί ντρεπότανε? Δεν ήθελε να το μάθει η κόρη της, που είναι καλοζωισμένη στην Αθήνα, ότι χρειάζεται να πάει να δουλέψει η μάνα της λατζέρισα για να της στείλει 100 ευρώ. Μη μου λες λοιπόν εμένα που βλέπω στο γραφείο μου ανθρώπους που ξέρω από τα Γιάννενα τόσα χρόνια, που ήταν νοικοκυρέοι και πληρώνουν το τίμημα της κρίσης. Και το πληρώνουνε και για σένα, Κώστα. Και για σένα αγωνιζόμαστε και εμείς. Και ας μην το πιστεύεις. Και να σου πω και κάτι. Ό,τι και να μου πεις και να μην θες να ακούσεις την απάντηση, σου υπόσχομαι ότι εγώ θα συνεχίσω να αγωνίζομαι γι' αυτό ακριβώς. Και θα δεις που στο τέλος και εσύ θα ωφεληθείς. Αυτή είναι η απάντησή μου. Κύριε Χατζηνικολάου,